Άρα σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας εδώ και βεβαίως να ευχαριστήσω από καρδιάς και από δεξιά και από αριστερά τους καλλιτέχνες και τα σύνολα τα οποία θα επιμεληθούν των εκδηλώσεών μας, οι οποίες θα ξεκινήσουν στις 12 το μήνα, οπότε καταλαβαίνετε ότι απλά εισηγητικά από μεριά μου θα τεθούν ορισμένα ζητήματα και αμέσως μετά θα μας επιτρέψει να δώσουμε το λόγο σε αυτούς που θα κεντήσουν το καμπά των χριστουγεννιάτικων εκδηλώσεων να σας πούν από καρδιά τι ετοιμάζουν για τις εκδηλώσεις μας τις εορταστικές. Για άλλη μια φορά λοιπόν ο πολιτιστικός οργανισμός του Δήμου Πατρέων με όλα τα καλλιτεχνικά σχήματα τα οποία διαθέτει και τα οποία, να πούμε για άλλη μια φορά, δίνουν το δικό τους τόνο και το δικό τους χρώμα στις χριστουγεννιάτικες εκδηλώσεις, θα προσπαθήσουμε να ομορφύνουμε και πολιτιστικά την πόλη μας και εξ αρχής πρέπει να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους εργαζόμενους του Δήμου και του πολιτιστικού οργανισμού οι οποίοι έχουν επιμεληθεί και του στολισμού της πόλης αλλά και των εκδηλώσεων που θα λάβουν χώρα το επόμενο διάστημα. Πιστεύουμε ότι όλοι οι πατρινοί και οι επισκέπτες θα χαρούν και θα έχουν τη δυνατότητα να δουν όμορφα πράγματα τις επόμενες μέρες. Ιδιαίτερη μερίνα έχουμε για τα παιδιά. Αυτός εδώ ο χώρος, ο χώρος της Ιθιώστερης δηλαδή, θα μετατραπεί σε ένα σύγχρονο παιδότοπο όπου τα παιδιά θα έχουν τη δυνατότητα είτε να παρακολουθήσουν μία προβολή μίας ταινίας παιδικής είτε σε συνεργασία με τους εικαστικούς μας που είναι διδάσκονται στο εικαστικό εργαστήριο του Δήμου της Πάρδας θα μπορέσουν να κάνουν όμορφες κατασκευές και χριστουγεννιάτικες και να επιμεληθούν του ιδιαίτερου στολισμού του παιδικού του χώρου αυτού.